Σήμερα δεν θα μιλήσουμε με τα πολιτικά ορθά λόγια των δελτίων ειδήσεων, ούτε τα λόγια, τα politic correct των πολιτικών. Θα μιλήσουμε για την πραγματικότητα. Την πραγματικότητα που βιώνει ο κάτοικος των μεγάλων πόλεων ή, αν θέλετε, του Αγίου Παντελεήμονα, της Κυψέλης και των νησιών μας κυρίως. Θα μιλήσουμε για την υποκρισία των Βρυξελών, την ανικανότητα ή μήπως τη σκοπιμότητα των ελληνικών κυβερνήσεων και το αίσθημα της απόλυτης εγκατάλειψης που πνίγει τον Έλληνα πολίτη. Είμαι ο Κωνσταντίνος και σε αυτό το βίντεο για ακόμη μια φορά θα πούμε αυτά που δεν τολμούν να πούν οι άλλοι. Δείτε αυτό που ακολουθεί και τα λέμε σε ένα λεπτό. Πού πήγε η γειτονιά μου? Σε ποια χώρα είμαι? Πού πήγαν οι ανθρώποι? Πού είναι οι δρόμοι που περπατούσα κάποτε χωρίς να φοβάμαι? Πού πήγανε τα φώτα? Σε ποιον να μιλήσω? Ποιος θα με ακούσει? Ελπίζω να σας έβαλα στο νόημα για το τι θα μιλήσουμε σήμερα. Και ας ξεκινήσουμε από τους φίλους μας, την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτή που στα λόγια ευαγγελίζεται την αλληλεγγύη, αλλά στην πράξη χρησιμοποιεί την Ελλάδα ως ένα γεωγραφικό buffer zone, ένα ανάχωμα για να μην λερώσουν τα σαλόνια τους στο Βερολίνο και στο Παρίσι. Ο κανονισμός του Δουβλίνου δεν ήταν ποτέ μια δίκαιη συμφωνία. Ήταν μια θηλιά στο λαιμό των χωρών της πρώτης γραμμής. Η Ευρώπη εθελοτυφλεί. Στέλνει κονδύλια, εκατομμύρια ευρώ που χάνονται σε δύσκολες διαδρομές και σκοτεινές ΜΚΟ. Αντί να πιέσει για την ουσιαστική φύλαξη των συνόρων ή την υποχρεωτική μετεκατάσταση. Μας χτυπούν την πλάτη, μας αποκαλούν ασπίδα της Ευρώπης, αλλά την ίδια στιγμή κλείνουν τα δικά τους σύνορα και μας αφήνουν να διαχειριστούμε μόνοι μας το χάος, γιατί τους βολεύει. Όσο το πρόβλημα μένει στην πλατεία Βικτωρίας, δεν υπάρχει πρόβλημα στις Βρυξέλλες. Είναι μια κοινική προδοσία των αξιών που υποτίθεται ότι πρεσβεύουν. Και τι κάνει η ελληνική πολιτική ηγεσία? Διαχρονικά οι κυβερνήσεις μας αποδείχτηκαν κατώτερες των περιστάσεων. Από το λιάζονται των προηγουμένων περάσαμε στη δήθεν αυστηρή αλλά δίκαιη διαχείριση των τωρινών, που καταλήγει σε μια τρύπα στο νερό. Υπόσχονται απελάσεις που δεν γίνονται ποτέ. Υπόσχονται κλειστές δομές που μετατρέπονται σε μόνιμους οικισμούς. Η ελληνική κυβέρνηση δείχνει να φοβάται περισσότερο τις εκθέσεις κάποιων αμφίβολων διεθνών οργανισμών παρά την αγανάκτηση του ίδιου της του λαού. Το κράτος έχει σηκώσει τα χέρια ψηλά. Τα σύνορα, παρά τις επικοινωνιακές φιέστες στον Εύρο, παραμένουν διάτρητα στο Αιγαίο. Και το χειρότερο, όποιος πολίτης τολμήσει να εκφράσει την ανησυχία του, όποιος δει την περιοχή του και τη γειτονιά του να υποβαθμίζεται, βαφτίζεται αμέσως ακροδεξιός και ρατσιστής. Είναι η πιο εύκολη μέθοδος για να φημώσεις την αλήθεια, η ετικέτα. Και ας μιλήσουμε τώρα για το άβατο της πρωτεύουσας. Και όχι μόνο της πρωτεύουσας, συμβαίνει και σε άλλες πόλεις, μικρότερες.
Περπατήστε στο κέντρο της Αθήνας μετά τις 9 το βράδυ. Ο φόβος είναι ορατός. Γκέτο έχουν δημιουργηθεί σε απόσταση αναπνοής από τα αρχαιολογικά μνημεία και τα κυβερνητικά κτίρια. Η εγκληματικότητα δεν είναι πια μεμονωμένα περιστατικά. Είναι καθημερινότητα. Μαχαιρώματα για ένα κινητό. Διακίνηση ναρκωτικών σε κοινή θέα. Συμμορίες που ελέγχουν ολόκληρα τετράγωνα. Απόπειρες βιασμών νεαρών γυναικών. Ο νόμος του κράτους έχει αντικατασταθεί από τον νόμο της ζούγκλας. Ο Έλληνας πολίτης νιώθει ξένος στον τόπο του. Βλέπει τις περιουσίες του να απαξιώνονται, τις γειτονιές του να μεταλλάσσονται σε κάτι ξένο, εχθρικό. Η κοινωνική συνοχή έχει διαραγεί όταν χιλιάδες άνθρωποι εισέρχονται παράνομα, χωρίς κανένα έλεγχο, χωρίς καμία πρόθεση ένταξης και χωρίς καμία προοπτική εργασίας. Η έκρηξη είναι θέμα χρόνου και η έκρηξη αυτή θα είναι κοινωνική. Ακούστε την αγανάκτηση. Δεν είναι μίσος, είναι απόγνωση. Είναι ο συνταξιούχος που φοβάται να βγει στο μπαλκόνι του. Είναι η μητέρα που τρέμει για το παιδί της που γυρίζει από το φροντιστήριο. Είναι ο επαγγελματίας που βλέπει το μαγαζί του να ρημάζει γιατί η περιοχή θεωρείται κόκκινη ζώνη. Η κοινωνία μας δεν ρωτήθηκε ποτέ αν αντέχει αυτό το βάρος. Μας επιβλήθηκε ως τετελεσμένο. Και όσοι παίρνουν τις αποφάσεις ζουν σε φυλασσόμενα προάστια. Στα καλά φυλασσόμενα προάστια. Μακριά από τη μυρωδιά των σκουπιδιών και την εξαθλίωση των δρόμων. Είναι εύκολο να είσαι ανθρωπιστής με την ασφάλεια των άλλων. Η κατάσταση δεν πάει άλλο. Η Ελλάδα δεν μπορεί να γίνει η χωματερή της Ευρώπης για να έχουν οι Βόρειοι ήσυχη τη συνείδησή τους. Οι κυβερνήσεις πρέπει να καταλάβουν ότι η πρώτη τους υποχρέωση είναι η ασφάλεια των πολιτών τους. Αν δεν υπάρξει άμεση αλλαγή πλεύσης, αν δεν σταματήσει αυτή η εθελοτυφλία, το μέλλον προβλέπεται σκοτεινό. Δεν ζητάμε τίποτα παραπάνω από το αυτονόητο. Μια χώρα με σύνορα, μια κοινωνία με νόμους, μια πατρίδα που ανήκει σε αυτούς που την έχτισαν και την πονάνε. Εσείς μέχρι πότε θα ανέχεστε να είστε θεατές στο ίδιο σας το δράμα? Η σιωπή είναι συνενοχή. Ζούμε σε μια χώρα που εδώ και πάνω από μια δεκαετία σηκώνει ένα βάρος που δεν της αναλογεί. Ένα βάρος που δεν προέκυψε από επιλογή, αλλά από γεωγραφία. Σε καθημερινή πραγματικότητα, σε μια αργή αλλά σταθερή αποσύνθεση της συνοχής της ελληνικής κοινωνίας. Το μεταναστευτικό στην Ελλάδα δεν είναι απλώς θέμα φιλοξενίας ή αλληλεγγύης, είναι θέμα ασφάλειας, ποιότητας ζωής, λειτουργίας του κράτους και τελικά εθνικής αντοχής. Και όσο οι κυβερνήσεις συνεχίζουν να το αντιμετωπίζουν με ημίμετρα, ευχολόγια και επικοινωνιακές κινήσεις, τόσο το πρόβλημα βαθαίνει. Γιατί ας είμαστε ειλικρινείς, καμιά ελληνική κυβέρνηση δεν παρουσίασε ποτέ ένα σοβαρό μακροπρόθεσμο εθνικό σχέδιο. Όλες κινήθηκαν αποσπασματικά, λίγη αστυνόμευση εδώ, λίγα επιδόματα εκεί, μερικά κέντρα φιλοξενίας, μερικές δηλώσεις καλών προθέσεων στις Βρυξέλλες, αλλά ποτέ στρατηγική, ποτέ ξεκάθαρους στόχους, ποτέ πραγματική πίεση προς την Ευρώπη. Έτσι η Ελλάδα μετατράπηκε σταδιακά σε χώρο αναμονής, σε αποθήκη ανθρώπων, σε φίλτρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Οι ροές περνούν από εδώ, αλλά σπάνια συνεχίζουν. Οι άνθρωποι εγκλωβίζονται, οι πόλεις πιέζονται. Οι πολίτες καλούνται να προσαρμοστούν σε μια νέα πραγματικότητα χωρίς να έχουν ποτέ ερωτηθεί. Και την ίδια στιγμή η Ευρώπη παρακολουθεί. Μιλά για αξίες, μιλά για ανθρωπισμό, μιλά για αλληλεγγύη, αλλά στην πράξη εθελοτυφλεί. Η Ευρώπη αρνείται να μοιράσει ισότιμα το βάρος, αρνείται να επιβάλλει υποχρεωτική μετεγκατάσταση. Αρνείται να συγκρουστεί ουσιαστικά με την Τουρκία, προτιμά να πληρώνει, να στέλνει κονδύλια, να χρηματοδοτεί προγράμματα και να διαχειρίζεται την κρίση αντί να τη λύνει. Και κάπως έτσι η Ελλάδα μένει μόνη. Γιατί ο ρόλος της Τουρκίας δεν μπορεί πλέον να κρύβεται κάτω από το χαλί. Η Άγκυρα έχει μετατρέψει το μεταναστευτικό σε εργαλείο εξωτερικής πολιτικής. Το χρησιμοποιεί ως μοχλό πίεσης προς την Ευρώπη, γνωρίζοντας πολύ καλά ότι κάθε εικόνα χάους στα ελληνικά σύνορα μεταφράζεται σε πολιτικό κόστος για τις Βρυξέλλες. Το είδαμε στον Εύρο, το βλέπουμε στα νησιά, το έχουμε ακούσει ακόμη και σε δημόσιες δηλώσεις Τούρκων αξιωματούχων. Δεν πρόκειται για αδυναμία ελέγχου, πρόκειται για συνειδητή στρατηγική. Οι ροές ανοίγουν και κλείνουν ανάλογα με τα γεωπολιτικά συμφέροντα της Τουρκίας και η Ευρώπη απαντά με χρήματα. Δισεκατομμύρια ευρώ διοχετεύονται χωρίς ουσιαστικούς μηχανισμούς επιβολής, χωρίς πραγματικές κυρώσεις, χωρίς διασφάλιση αποτελέσματος. Η Τουρκία κρατά το διακόπτη, η Ελλάδα πληρώνει τις συνέπειες. Και πάνω σε αυτό το έδαφος ανθίζει και η βιομηχανία των δουλεμπόρων. Οργανωμένα εγκληματικά δίκτυα με διεθνή παρουσία, συγκεκριμένες διαδρομές, τιμοκαταλόγους, πλαστά έγγραφα και ανθρώπους σε κάθε στάδιο της αλυσίδας. Αυτοί δεν είναι απελπισμένοι πρόσφυγες. Είναι επαγγελματίες εγκληματίες που εμπορεύονται ανθρώπινες ζωές και πλουτίζουν από τον πόνο. Και όσο δεν χτυπιούνται στην πηγή, όσο δεν υπάρχει πραγματικός διεθνής συντονισμός για τη διάλυσή τους, θα συνεχίσουν να λειτουργούν ανεμπόδιστα. Παράλληλα, έχει αναπτυχθεί ένα ολόκληρο παράλληλο οικοσύστημα γύρω από το μεταναστευτικό. ΜΚΟ, προγράμματα, συμβάσεις, μελέτες, συνέδρια. Υπάρχουν άνθρωποι που προσφέρουν πραγματικό έργο. Αυτό δεν αμφισβητείται. Υπάρχουν όμως και οργανώσεις με ασαφή χρηματοδότηση, περιορισμένη εποπτεία και πρακτικές που γεννούν σοβαρά ερωτήματα. Ποιος τις ελέγχει? Ποιος αξιολογεί τα αποτελέσματά τους? Ποιος διασφαλίζει ότι δεν λειτουργούν, έστω έμεσα, ως μέρος του προβλήματος? Και όλα αυτά σε μεγάλο βαθμό χρηματοδοτούνται από ευρωπαϊκά κονδύλια. Χρήματα που υποτίθεται ότι προορίζονταν για ένταξη, υποδομές και κοινωνική ανακούφιση. Όμως οι γειτονιές μας δεν βλέπουν αναβάθμιση. Οι πόλεις δεν βλέπουν αποσυμπίεση. Οι πολίτες δεν βλέπουν βελτίωση. Αντίθετα, βλέπουν υποβάθμιση, ανασφάλεια και εγκατάλειψη. Έτσι δημιουργείται αυτό που πολλοί πλέον αποκαλούν οικονομία της κρίσης. Ένα σύστημα που συντηρείται από τη διαχείριση του προβλήματος, όχι από τη λύση του. Για κάποιους το μεταναστευτικό είναι επάγγελμα. Για τους πολίτες είναι καθημερινή δοκιμασία. Και αυτή η δοκιμασία είναι πια ορατή στις πόλεις, ιδιαίτερα στην Αθήνα. Περιοχές αλλάζουν μέσα σε λίγα χρόνια.
δημιουργούνται άτυπα γκέτο, το κράτος αποσύρεται, η παραβατικότητα αυξάνεται, μικροκλοπές, ναρκωτικά, παράνομο εμπόριο, συμμορίες. Όχι επειδή όλοι οι μετανάστες είναι εγκληματίες, αλλά επειδή η συγκέντρωση φτώχειας, αποκλεισμού και απουσίας προοπτικής οδηγεί αναπόφευκτα σε παραβατικότητα. Αυτό είναι κοινωνιολογία, είναι στατιστική, είναι εμπειρία. Οι κάτοικοι αισθάνονται ξένοι στις ίδιες τους τις γειτονιές. Αποφεύγουν δρόμους, προσαρμόζουν τη ζωή τους, φοβούνται να κυκλοφορήσουν συγκεκριμένες ώρες και πάνω απ' όλα νιώθουν ότι κανείς δεν τους ακούει. Η αγανάκτηση μεγαλώνει, όχι από μίσος, από εξάντληση, από την αίσθηση ότι το κράτος είναι απόν, ότι οι αποφάσεις λαμβάνονται σε γραφεία πολύ μακριά από την καθημερινότητα, ότι η πραγματικότητα των πολιτών δεν φτάνει ποτέ στα τραπέζια των υπουργών και των Ευρωπαίων αξιωματούχων. Και όταν οι πολίτες μιλούν, συχνά στιγματίζονται, τους λένε υπερβολικούς, τους λένε ακραίους, ρατσιστές. Όμως δεν είναι τίποτα από αυτά. Είναι άνθρωποι που βλέπουν την ποιότητα ζωής τους να υποβαθμίζεται και απαιτούν απαντήσεις. Η λύση λοιπόν δεν βρίσκεται ούτε στην αδιαφορία ούτε στην πόλωση. Βρίσκεται στη σοβαρή πολιτική, σε ισχυρή φύλαξη των συνόρων, σε γρήγορες διαδικασίες ασύλου, σε έμεσες επιστροφές όσων δεν δικαιούνται παραμονή, σε πραγματική διάλυση των κυκλωμάτων, σε πλήρη έλεγχο των ΜΚΟ, σε απόλυτη διαφάνεια των ευρωπαϊκών κονδυλίων και κυρίως σε υποχρεωτική ευρωπαϊκή μετεγκατάσταση, ώστε το βάρος να μοιραστεί δίκαια. Πάνω απ' όλα χρειάζεται εθνική στρατηγική, όχι άλλη διαχείριση της τελευταίας στιγμής, όχι άλλα επικοινωνιακά τεχνάσματα, σχέδιο δεκαετίας με στόχους, λογοδοσία και πολιτικό θάρρος που δεν το έχει κανείς. Γιατί αν συνεχίσουμε έτσι, δεν μιλάμε απλώς για μεταναστευτικό, μιλάμε για βαθιά κοινωνική αποσύνθεση. Η Ελλάδα βρίσκεται σε οριακό σημείο. Οι πόλεις πιέζονται, οι πολίτες κουράζονται, η εμπιστοσύνη στο κράτος διαβρώνεται. Και όσο οι κυβερνήσεις και η Ευρώπη συνεχίζουν να κρύβονται πίσω από γενικόλογες δηλώσεις, η πραγματικότητα θα γίνεται όλο και πιο σκληρή. Το μεταναστευτικό, αγαπητοί κύριοι πολιτικοί, δεν είναι επικοινωνιακό πρόβλημα. Είναι πρόβλημα επιβίωσης. Είναι πρόβλημα επιβίωσης των Ελλήνων πολιτών. Φίλες και φίλοι, η κατάσταση έφτασε στο μη παρέκει. Η Ελλάδα δεν είναι ένα πείραμα εργαστηρίου. Είναι η πατρίδα μας. Και μια πατρίδα χωρίς σύνορα, χωρίς ασφάλεια και χωρίς σεβασμό στον πολίτη της πάβει να είναι κράτος. Σας λένε ρατσιστές επειδή θέλετε να νιώσετε ασφαλείς. Σας λένε γραφικούς επειδή ζητάτε να εφαρμόζεται ο νόμος, αλλά η πραγματικότητα δεν κρύβεται κάτω από τις ταμπέλες. Η πραγματικότητα είναι έξω από την πόρτα σου. Αν δεν ξυπνήσουμε σήμερα, αν δεν απαιτήσουμε να σταματήσει η αιμορραγία των κονδυλίων, η υποκρισία των ΜΚΟ και η προδοσία των συμμάχων φίλων μας, το αύριο δεν θα μας ανήκει. Θα είμαστε απλά οι ξένοι σε μια χώρα που κάποτε χτίσαμε εμείς. Μην περιμένετε από αυτούς που δημιούργησαν το πρόβλημα να το λύσουν. Η δύναμη είναι στη δική σας φωνή. Γράψτε κάτω στα σχόλια τη δική σας μαρτυρία από τη γειτονιά σας.
Ας γίνει αυτό το βίντεο η αρχή μιας κραυγής που δεν θα μπορούν πια να αγνοήσουν. Κάντε εγγραφή στο κανάλι και μην χάσετε τη συνέχεια, γιατί όσο εκείνοι σωπαίνουν, εμείς θα μιλάμε πιο δυνατά. Καλή δύναμη σε όλους και μην ξεχνάτε, η σιωπή είναι η υπογραφή της ήττας μας. Μην τους κάνετε τη χάρη.